Πλούσιο και σήμερα το αστυνομικό δελτίο στον νομό Αχαΐα. Εμείς έχουμε συνδεθεί με το στούντιο της Ολυμπιακής Ραδιοφωνίας Τηλεόρασης στην Πάτρα. Εκεί βρίσκεται η συνάδελφος Μαρία Ιορφανού από την εφημερίδα Πρωινή Γνώμη. Μαρία, καλησπέρα και χρόνια πολλά. Καλησπέρα, Απέλη, κυρίες και κύριοι. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Όπως είπες και εσύ, αρκετά πλούσιο το αστυνομικό δελτίο στη διάρκεια του τριημέρου. Να σου πω λοιπόν ότι μία από τις μεγαλύτερες ποσότητες ηρωίνης που έχουν εντοπιστεί ποτέ στην υπηρετική χώρα εντοπίστηκε και κατασχέθηκε στο λιμάνι της Πάτρας μέσα σε ενταλίκα που είχε ξεκινήσει από την Αθήνα και έφτασε στην Πάτρα με σκοπό η ενταλίκα να περάσει στην Ιταλία. Εντοπίστηκαν λοιπόν σε ειδική κρύπτη κάτω από σωλήνες 369 κιλά ηρωίνης αξίας 40 εκατομμυρίων ευρώ. Να σου πω ότι η υπόθεση βγήκε μετά από προσπάθειες που κατέβαλαν οι άνδρες της Διεύθυνσης Ασφάλειας Αττικής, οι οποίοι και εξάρθρωσαν την εγκληματική οργάνωση και μάλιστα προχώρησαν στην σύλληψη τριών ατόμων, δύο Σλοβάκων οδηγών φορτηγών και ενός απόστρατου αξιωματικού της ελληνικής αστυνομίας. Η υπόθεση διερευνάται, καθώς αναζητούνται και άλλοι οι οποίοι φέρονται να συμμετείχαν στο διεθνές αυτοκύκλωμα διακίνησης ναρκωτικών ουσιών. Και να παραμείνουμε στο αστυνομικό δελτίο, διότι με αίμα βάφτηκε η άσφαλτος στην διάρκεια του τριημέρου, αφού ένας 62χρονος από την Αθήνα σκοτώθηκε σε τροχαίο που σημειώθηκε το απόγευμα της Κυριακής του Πάσχα, χθες το απόγευμα δηλαδή, στη Νέα Εθνική Οδό Πατρών Κορίνθου, στο ύψος του Λόγκου. Κάτω από διευκρίνιστες συνθήκες, ο 62χρονος έχασε τον έλεγχο του οχήματός του, με αποτέλεσμα αυτό να ανετραπεί και να καταλήξει ανάμεσα σε δύο γέφυρες στην Παλαιά Εθνική Οδό. Ο θάνατος για τον 62χρονο ήταν ακαριαίος. Είχαμε όμως και ανατροπή γεωταχή οχήματος σήμερα το μεσημέρι στην Οδό Πανεπιστημίου, στο λίγα μέτρα από τις εγκαταστάσεις του ΕΑΚ Δημήτρης Τόφαλος. Εκεί λοιπόν ένα γεωταχή ανετράπη κάτω από διευκρίνιστες συνθήκες, με αποτέλεσμα να τραυματιστούν τρία άτομα. Και να κλείσουμε τις ειδήσεις από το αστυνομικό δελτίο με τον εντοπισμό και τη σύλληψη πέντε ατόμων, εκ των οποίων δύο Ελλήνων, οι οποίοι είχαν φέρει από τον Ασπρόπυργο 54 μετανάστες στην περιοχή Ίχθυκα Αιτωλικού με σκοπό να τους επιβιβάσουν σε σκάφος για να φύγουν προς την Ιταλία. Συνελήφθησαν οι πέντε, όπως σου είπα, δράστες του κυκλώματος και 54 μετανάστες από διάφορες χώρες της Μέσης Ανατολής. Αυτό που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και πρέπει να πούμε είναι ότι οι δράστες είχαν εισπράξει από τον κάθε μετανάστη από 2.000 έως 2.500 ευρώ με σκοπό να του χαρίσουν το πολυπόθητο ταξίδι στην Ελπίδα. Και να κλείσουμε με ένα έτσι ιδιαίτερο ενδιαφέρον περιστατικό, το οποίο σημειώθηκε το βράδυ της Ανάστασης. Επεισοδιακή ήταν η ακολουθία της Αναστάσεως στον Ιερό Ναό του Αποστόλου Παύλου, στην καρδιά της Πάτρας, εκεί όπου η ενορία, η Εκκλησία, έχει το έθιμο να χαρίζει αμέσως μετά την ακολουθία της Αναστάσεως ένα ζωντανό αρνί σε μια οικογένεια. Υπήρξαν αντιδράσεις όμως φέτος από μέλη φιλοζωικών οργανώσεων. Να σου πω ότι ειδοποιήθηκε ακόμη και η αστυνομία και έσπευσε στο σημείο. Αυτό που προκάλεσε τις αντιδράσεις ήταν το γεγονός ότι το αρνάκι ήταν ζωντανό. Ήταν πάνω στην εξέδρα δεμένο, βέλαζε, φοβισμένο. Και αυτό ήταν ακριβώς όπως σου είπα που προκάλεσε τις αντιδράσεις των μελών των φιλοζωικών οργανώσεων που τελικά κατέληξαν στο αστυνομικό τμήμα με σκοπό να υποβάλουν μηνύσεις. Δόθηκε απάντηση από τον ιερέα του Αποστόλου Παύλου, ο οποίος μίλησε για ένα έθιμο πολλών ετών που τηρείται και το οποίο, όπως είπε χαρακτηριστικά, αυτή την περίοδο που τα παιδιά πεινάνε, είναι πιο επίκαιρο από ποτέ. Σκοπός δηλαδή εκεί της ενορίας είναι να δίνεται αυτό το αρνί σε ένα παιδάκι, σε μια οικογένεια και εκείνη να αποφασίζει για την τύχη του, δηλαδή αν θα το επιστρέψει σε κάποιο τσοπάνο για να το μεγαλώσει το φυσικό του περιβάλλον ή εάν θα προχωρήσει τη σφαγή του. Μάλιστα. Μαρία, να σε ευχαριστήσω πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.